Καλημέρα σας αγαπητοί φίλοι και φίλες. Είναι μια ακόμα μετάδοση από το κανάλι της ΕΟΚ στο YouTube υπό την τεχνική υποστήριξη και αιγίδα της SportsStats που φροντίζει για τα στατιστικά δεδομένα και την εικόνα και τον ήχο που φτάνει στα αυτιά σας και στα μάτια σας. Είναι η ένατη αγωνιστική της Α1 γυναικών, Α1 μπάσκετ γυναικών και είμαστε στο ιστορικό γήπεδο της Εργάνης, εδώ που ο Αθηναϊκός έχει γράψει χρυσές σελίδες στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ με ένα ρεκόρ αίτητων 100 αγώνων και την κατάκτηση ενός EuroCup γυναικών μεταξύ άλλων, πρωταθλήματα, κύπελα, όλα αυτά. Είναι και στον τοίχο εδώ του γηπέδου 105 συνεχόμενες νίκες. Είναι το ιστορικό ρεκόρ για ελληνική ομάδα. Ήταν η πρώτη ομάδα που το έκανε στο μπάσκετ και ήταν ο Αθηναϊκός, ο μεγάλος Αθηναϊκός του Τζόρτζη Δικαιουλάκου, που σήμερα συγκρούεται με την Νίκη Λευκάδα στο πλαίσιο της ένατης, όπως είπαμε, αγωνιστικής της Α1 μπάσκετ γυναικών. Οι δύο ομάδες έχουν ρεκόρ 0-8 ο Αθηναϊκός, 7-1 η Λευκάδα μέχρι στιγμής. Η Λευκάδα του Ανδρέας Γιάκα, ένα νεανικό σύνολο που είναι στην Α1 γυναικών με πιο λίγες από 12 παίκτριες συνήθως. Ο Αθηναϊκός από την άλλη εν πλήρη συνθέση και με μια καινούρια Αμερικανίδα, καθώς έφυγε η Φύλοξη και σε λίγο θα δούμε το όνομα της παίκτριας που ήρθε. Δεν έχει στη διάθεσή του ο coach Γιάννης Αντωνόπουλος την Κλειό Οικονομάκη, η οποία θα μπει από την επόμενη αγωνιστική στη σύνθεση της ομάδας του Βύρωνα, και η νέα ξένη είναι η Άννα Τίλμαν, η Αμερικανίδα Άννα Τίλμαν, η οποία αντικαθιστά την Destiny Φύλοξη στις θέσεις των guard. Εκατέρωθεν οι δυο μεριές, δεν τα βρήκανε, λύθηκε η συνεργασία των δύο πλευρών και περιμένουμε να δούμε αν η κυρία Τίλμαν θα έχει την ίδια επίδραση, θα έχει μάλλον καλύτερη επίδραση στο παιχνίδι της ομάδας του Βύρωνα. Από την άλλη, η προσωπικότητα έτσι της Νίκης Λευκάδας από Ελληνίδες είναι σίγουρα η Ασπασία Γασπαράτου με εμπειρία στην Α1 γυναικών, σίγουρα η Βάσια Παπαμαρκάκη με εμπειρία και στον Ολυμπιακό και σίγουρα η Χριστίνα Μόρα με εμπειρία από το εξωτερικό. Να σας πούμε ότι οι διαιτήτριες είναι η κυρία Μαρίγλη, Χαϊνά και Τσαταλιού. Η Τσατάλιου είναι με κεφαλαία και δεν μας δίνουν τον τονισμό, επομένως αυτό θα είναι το διαιτητικό τρίο που έχει και αυτό χρώμα γυναίκας και άρωμα γυναίκας στη σημερινή αναμέτρηση. Γιατρός του γηπέδου ο κύριος Μάνος. Πάμε να δούμε τις συνθέσεις των δύο ομάδων. Γοργογιάννη, Κουβόρντε, Κίλια, Καλαφάτη, Στεφανίδου, Τζίκα, Ερχάουι, Τίλμαν, Μάνου, Παρασκευοπούλου, Τραγουστή και Χάρης για την ομάδα του Βύρωνα, την ομάδα του Αθηναϊκού, Μόρα, Ζιάκα, Πολίτη, Γασπαράτου, Τσαβώνη, Παπαμαρκάκη, Ροντρίγκες και Άσλεϊ, Λαουρέν, Μάρις για την ομάδα της Λευκάδας, με προπονητή τον κύριο Ζιάκα, βοηθό τον κύριο Μελέτη, ενώ στον πάγκο του Αθηναϊκού δεν είναι κάποιος δηλωμένος ως βοηθός, είναι όμως ο πολύπυρος κύριος Γιάννης Αντωνόπουλος, πρώτος προπονητής, Τζάσμιν Χάρις και Κριστίνα Μόρα στο τζάμπολ της αναμέτρησης.
και όλα έτοιμα για την έναρξη του αγώνα. Η πρώτη κατοχή για την ομάδα της Λευκάδας με την Τζαβώνη. Η Ζιάκα εδώ για 3. Η παίχτρια με το νούμερο 23, ευστοχή. Άντζελα Ροντρίγκες. Και αυτή έχει εμπειρία από τα γήπεδα της Α1 γυναικών. Και η Άντζελα Ροντρίγκες, επομένως γνωρίζει τα ελληνικά παρκέ. Τώρα μπαίνει και μέσα. Ευστοχή. Συγγνώμη, είναι η κυρία Μάνης που ευστόχησε και κάνει το 0-4. Ενώ εδώ για τον Αθηναϊκό ανοίγει το σκορ η παίχτρια με το νούμερο 15, που δεν είναι άλλη από την Λιάννα Τίλμαν, με θητεία από τη Γερμανία πέρσι. Το rebound εύκολα από τη Στεφανίδου. Να πούμε εδώ ότι ο Αθηναϊκός είναι σε συνεργασία με το σωματείο του Αντέου και από εκεί έχουν απορροφηθεί η Κουβόρντε και η Ερχάουι. Ο Αντέος που αγωνίζεται στην ΑΕΣΚΑ γυναικών με τα πολλά νεαρά κορίτσια που είναι Ελληνίδες από γονείς μεταναστών. Με το νούμερο 4 για τη Λευκάδα. Εδώ τάπα της Χάρης. Τάπα της Χάρης στη Μόρα. Η Ζιάκα έδωσε την πάσα, αλλά η Μόρα δεν μπόρεσε. Έμεινε και η μπάλα στα χέρια των νησιωτισσών. Η Νίκη Λευκάδας, που είναι η μόνη νησιωτική ομάδα μέχρι στιγμής, το 2-5 παραμένει. Μετά και την απόσταση του Αοχανίων, Τσαβώνη με την Τίλμαν. Η Τίλμαν για 3, έξω. Προχώρησε γρήγορα η Λευκάδα με τη Μόρα. Από κάτω δεν μπορεί. Μαζί με τη Χάρης μάχη για ένα καλάθι. Έπαιξαν γρήγορα εδώ Ροντρίγκες, Μάνης και Μόρα. Οι τρεις ξένες από την ομάδα της Λευκάδας. Είπαμε μικρός πάγκος. Μάνου. Χάρης μέσα στο καλάθι, ανίκητη. Μέσα 4-5. Ζιάκα. Ροντρίγκες, τι θα κάνει. Μάνης. Από μέση απόσταση, έξω. Η Μόρα την μπάλα, την κατοχή. Τσαβώνη. Δεν μπόρεσε. Και τώρα φεύγει ο Αθηναϊκός στον εκπληδιασμό. Μέχρι μέσα προσπάθησε να πάει η Στεφανίδου. Η Νάνση Στεφανίδη. Αλλά δεν μπόρεσε. Βλέπουμε εδώ τη Λιάννα Τίλμαν. Για τη Χάρης. Τίλμαν για 3, μέσα! 7-5. Βάζει μπροστά τον Αθηναϊκό, η Λιάννα Τίλμαν με το νούμερο 15. Είπαμε με θητεία από τη Γερμανία. Η Ροντρίγκες απαντά για το 7-7. Έτσι θα είναι το παιχνίδι, προβλέπεται ενδιαφέρον. Τίλμαν μέχρι μέσα για τη Χάρης. Αστοχή η Χάρης. Όλα μπαίνουν και όλα χάνονται. Πάει η Μόρα μέχρι το αντίπαλο καλάθι. Δεν μπορεί στο τέλος. Μάζεψε η παίχτρια με το νούμερο 17, η Ελένη Μάνου. Τίλμαν άλλο ένα για 3. Μέσα κι αυτό! 17.
Έχω την αίσθηση ότι η Τίλμαν δεν πρέπει να την αφήνει να οπλίζει. Οι Λευκαδίτισσες, γιατί προξενεί μεγάλη ζημιά. Εδώ άλλο ένα σουτ για τρεις. Δεν μπόρεσε η Μάνης. Μάνης, Ροντρίγκες και Μόρα κάνουν όλο το παιχνίδι για τις Λευκαδίτισσες. Είπαμε, Τσαβώνει με την Τίλμαν. Τσίκα, και αυτή είναι δεινή σουτέρ 3 πόντων, δεν πρέπει να αφαιθεί. Τίλμαν μέχρι μέσα, κόβεται από τη Μόρα. Τσίκα γιατί στη λήξη του χρόνου δεν μπόρεσε. Δεν μπορεί να συγκρατήσει η Ζιάκα. Όμως οι διαιτήτριες λένε ότι ακούμπησε σε χέρια Αθηναϊκού η μπάλα, οπότε Τσαβώνη και Ζιάκα αλλάζουν την μπάλα. Δύο νεαρά κορίτσια, πολύτιμες εμπειρίες από την Α1 γυναικών. Ό,τι και να γίνει, η Λευκάδα είναι κερδισμένη. Εδώ η Μόρα πήρε και το φάουλ. Δεν μετράει, είναι απ' έξω, λένε οι διαιτήτριες. «17 με 5 και 25 να απομένουν για το πρώτο δεκάλεπτο». Ζιάκα, Μόρα για την Μάνης. Η Μάνου πολύ γρήγορα θέλει να παίξει, δεν μπορεί το δίποντο. Ροντρίγκες, πάσα για την Τσαβώνη, επερχόμενη η Μόρα, ευστοχή. Πολύ καλό κόψιμο στη ρακέτα της Κριστίνα Μόρα. Εξαιρετική παίχτρια. Ίσως και να δική το γεγονός ακόμα ότι βρίσκεται και στην Ελλάδα, όχι στην Νίκη Λευκάδας. Εδώ έχουμε ένα σουτ για τρεις, δεν μπορεί. Μάζεψε η Ζιάκα, γρήγορα η Τσαβώνη μέχρι το αντίπαλο καλάθι. Ζιάκα για τη Ροντρίγκες, για τρεις, έξω. Το rebound ποιος, η Τίλμαν, που κόβεται από την Τσαβώνη για να μην εκδηλώσει επίθεση. Προηγουμένως το τρίποντο αστόχησε η Αριστέα Παρασκευοπούλου και αυτή είναι μια νεαρή παίχτρια. Και δείχνει ότι είναι ένα παιδί που έχει μέλλον στα ελληνικά παρκέ. Για να δούμε όμως μέχρι πού μπορεί να φτάσει. Τίλμαν, Μάνου, Τσίκα, παίρνει το screen, Τσίκα. Δεν πάει μέχρι μέσα, να δούμε τι σφυρίζουν οι διαιτητές. Βήματα. Σωστή υπόδειξη. Σωστή και συνήθις υπόδειξη αυτή. Είναι πάντα υπέρ του αμυνόμενου αυτό το σφύριγμα. Πάντα, όχι πάντα, αλλά συνήθως. Ζιάκα με τη Μάνου, υπό την επίβλεψη της Μάνου. Φεύγει λίγο η μπάλα τώρα εδώ της Χάρης. Ροντρίγκες. Μέσα για τη Χάρης, κάτω από το καλάθι και μέσα. Προβάδισμα για τη Λευκάδα, 10-11. Προσπάθησε να κλέψει η Ζιάκα. Πολύ καλή παίχτρια, Αγγελική Ζιάκα. Τίλμαν μέχρι μέσα, Χάρης στο rebound και το καλάθι. 12-11, συνεχείς αναλλαγές στην πρωτοπορία του σκορ. Ενώ να πούμε ότι... Όχι, αυτό θα το πούμε σε ένα διάλειμμα. Μάνης για τρεις, μέσα! 12-13, 14 συγγνώμη. Ξαφνιάζει η ξένη της Λευκάδας τις Βυρονιώτισσες. Τίλμαν, Τσίκα μέχρι μέσα, πέφτει, συγκρατεί. Πολύ καλή κίνηση από την Έλλη Τσίκα. Μάνου, δεν μπορεί, χάνει την μπάλα. Τίλμαν, θα τελειώσει η επίθεση. Όχι. Το φάουλ. Ποιος? Η Λευκάδα. Και θα παιχτεί απ' έξω με την Τίλμαν.
Τίλμαν. Ενώ βγήκε η Τσαβώνη και μπήκε η Παπαμαρκάκη, έχω την αίσθηση, αστοχώντας παράλληλα η Τίλμαν. Ροντρίγκες έχει φτάσει μέχρι μέσα. Η μπάλα στη Μόρα, άχαστη η Κριστίνα Μόρα, 12-16. Βέβαια η Βάσια Παπαμαρκάκη είναι με το 13. Ελένη Μάνου κερδίζει το φάουλ εδώ από την Παπαμαρκάκη. Μιας και έχουμε μια διακοπή, να σας πούμε ότι όχι, δεν έχουμε. Μάνους για την Τίλμαν. Το screen Παρασκευοπούλου. Δεν μπορεί μέχρι μέσα, βηματάκια. Βεβαίως. Συνεχείς οδηγίες από τον Ανδρέα Τζιάκα. Αγγελική Τζιάκα, η οποία του χρόνου θα είναι σε κολέγιο. Μόρα, παίρνει το χαντόφι Ροντρίγκες, από μέση απόσταση, μέσα! 12-18. Τσίκα, με τη Ροντρίγκες. Παρασκευοπούλου μέχρι μέσα. Είναι αρή παίχτρια. Επελάβνει στο καλάθι χωρίς να την μπορέσει να τη σταματήσει καμία. Μάνης. Παπαμαρκάκη. Ζιάκα, Ροντρίγκες για 3. Μέσα κι αυτό. 14-21. Άντζελα Ροντρίγκες, φίλες και φίλοι. Ζιάκα με την Τίλμαν, την παίζει στα πόδια η Τίλμαν. Παρασκευοπούλου για τη Μάνου, πανέξυπνο παιχνίδι. Το maximum η Ελένη Μάνου. 16-21. Η Ελληνίδα παίχτρια με το μυαλό της πήρε αυτή την ενέργεια, ευστόχησε, είναι μέσα. Μειώνει ο Αθηναϊκός στους 5. Και ενώ στο παιχνίδι μπαίνει για την Λευκάδα η Πολίτη και βγαίνει η Παπαμαρκάκη. Η Πολίτη που μέχρι πέρσι έπαιζε στην Α1 παρακαλώ και φέτος κάνει το μεγάλο βήμα για την Α1 γυναικών, ενώ η Μάνου είναι άστοχη και η Μόρα παίρνει το rebound. Η Μάνης φεύγει γρήγορα μέσα μέχρι το αντίπαλο καλάθι, περιφερειακά. Ροντρίγκες με την Τζίκα. Ροντρίγκες απέναντι για τη Ζιάκα για 3. Έξω. Μάνης από μέση απόσταση μέσα. 16-23. Ζιάκα, Τίλμαν για τη Μάνου μέχρι μέσα. Κι όμως λένε οι διαιτήτριες ότι έβγαλε η Μάνου. Η μπάλα με τις Ζιάκα και Μάνου να είναι για ακόμα μια φορά αντίπαλες. Ένα ντουέτο που θα δούμε πολύ στο παιχνίδι. Μάνης παίζει στα πόδια την... δεν μπορεί να βάλει το καλάθι όμως. Η Μόρα είναι εκεί, παίρνει το rebound από τη Χάρις. Και εδώ να αναρωτηθούμε και λίγο πώς είναι δυνατόν. Η Μόρα είναι πανέξυπνη παίχτρια. Μιας και έχουμε ένα διάλειμμα για το time out, δεν θα πάρουμε ανάσα αυτή τη φορά. Θα σας πούμε, πριν πάρουμε μάλλον ανάσα, ότι οι δύο ομάδες έχουν αναμετρηθεί στην ιστορία τους άλλες 8 φορές και η Λευκάδα έχει φύγει νικήτρια τις 6 από αυτές. Τώρα πάμε στην ανάσα μας.
Και λίγο πριν τελειώσει το time out, είμαστε εδώ πέρα και ένα τύμπανο έκανε την εμφάνισή του. Υπενθυμίζουμε σε ζωντανή μετάδοση από το κανάλι της ΕΟΚ στο YouTube υπό την τεχνική υποστήριξη και υπηρεσία της Sports Stats. Η Παρασκευοπούλου θα κάνει την αναφορά με την Tillman. Και ενώ μένουν μόλις 21 δευτερόλεπτα, παιχνίδι μίας κατοχής, μίας άμυνας, θα δούμε. Tillman με τη Σγιάκα. Tillman ξεφεύγει, δίνει μέσα για τη Χάρις. Δεν της κλέβουν την μπάλα τελικά, αστοχή η Χάρις. Μαζεύει το rebound, 18-25. Τέλος πρώτου δεκαλέπτου, 18-25. Πάμε να πάρουμε κι άλλη μια μικρή ανάσα και θα είμαστε σε λίγο και πάλι μαζί. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι. Έχουν έρθει και οι μικροί φαν της ομάδας εδώ. Είπαμε, ο Αθηναϊκός είναι μια ομάδα με παράδοση στο μπάσκετ γυναικών. Είναι κάτι που έχει συμβάλει και στο μπάσκετ, το ελληνικό μπάσκετ γενικότερα. Η ομάδα τώρα που καθοδηγεί ο Γιάννης Αντωνόπουλος, ο οποίος έχει ακόμα όπλα να αξιοποιήσει. Δεν έχει βάλει καθόλου την Ιωάννα Τραγουστή, που είναι δεινή σουτέρ κι αυτή. Ούτε την Καλαφάτη, ούτε την Κιλία. Θα δούμε αν θα τις χρησιμοποιήσει και κατά πόσο. Από το 18-25 ξεκινούν δύο ομάδες με την Tillman και την Πολίτη να την επιτηρεί. Μάνου μέχρι μέσα. Δεύτερη φορά που κάνει τη ζημιά. Τρίτη φορά, συγγνώμη, η Ελένη Μάνου, που μοιάζει να εξελίσσει το παιχνίδι της και να μην μένει στο καλό μακρινό σουτ. Μπαίνει μέχρι μέσα. Ροντρίγκες για τη Μάνης. Αστοχή από κάτω, παίρνει το rebound και ξανά 20-27. Tillman. Τσίκα για τρεις, μέσα! 23-27. Έλλη Τσίκα. Η Θεσσαλή forward, guard forward. Επιχειρεί το σουτ και το παίρνει. Μάνης. Σκληρό φάουλ εδώ από την Παρασκευοπούλου, η οποία, να πούμε, δεν χαρίζει κάστανα. Πόνεσε η αντίπαλη, την ένιωσε. Για να δούμε, Τσαβώνη με τη Ροντρίγκες. Ροντρίγκες, Παρασκευοπούλου, μέχρι μέσα. Τάπα από τη Μάνης. Έξω λένε οι διαιτητές, δεν χρεώνεται φάουλ νομίζω. Η Λευκάδα όχι. Μάνου για τρεις. Δεν μαζεύει Τσίκα, παίρνει και το
Out η Λευκάδα. Νομίζω ότι είχε βγει προηγουμένως, αλλά δεν είναι. Η διαιτήτρια ήταν κοντά. Τσαβώνη. Ροντρίγκες. Για τη Μόρα μέσα. 23-29. Είναι ανεπίτρεπτο, αν θέλετε την άποψή μου, το πως η Λευκάδα τρυπάει τόσο πολύ τη ρακέτα κόντρα στη Χάρις. Παρασκευοπούλου μέχρι μέσα. Η Χάρις παίρνει το rebound και ευστοχή. Τσαβώνη. Δεν πάει μέχρι μέσα. Περιμένει η Μόρα. Μάνης για 2 από μέση απόσταση. Στο ημίχρονο θα κάνουμε έναν κόπο να δούμε τα στατιστικά των δύο ομάδων και θα δούμε ότι η Λευκάδα έχει χτυπήσει πάρα πολύ από μέσα. Τίλμαν προσπαθεί να φτιάξει το σούτ της ή κάτι άλλο για να δούμε. Δεν μπορεί η Τσαβώνη τελικά να συγκρατήσει, όχι, έχει βγάλει. Έχει κάνει το κλέψιμο η Τσαβώνη και για να δούμε πώς σφυρίζεται, τι σφυρίζεται εδώ. Σφυρίζεται out υπέρ της Λευκάδας. Και ενώ έχει χάσει την μπάλα η Τσαβώνη από τα χέρια της. Όχι, δεν μπορούσε να γίνει αυτό. Και λένε και στον coach του Αθηναϊκού να ηρεμήσει. Ναι, είναι για το Βύρωνα το out, για τον Αθηναϊκό το out. Συγγνώμη, υπάρχει και ομάδα Δόξα Βύρωνα εδώ πέρα. Και είναι οι δύο αιώνιοι εχθροί της γειτονιάς, μην μας εκτελέσουνε. 25-31. Τίλμαν, τι έχουμε εδώ. Η Τσαβώνη κάνει φάουλ στην Τίλμαν. Ναι, γιατί αυτό που έκανε δεν επιτρέπεται, αυτή η κίνηση. Πίσω από την πλάτη της Αμερικανίδας και η Αμερικανίδα κερδίζει το φάουλ. Ζωή Πολίτη με τη Μάνου. Και ενώ θα κάνει και το ντεμπούτο της. Για το σημερινό αγώνα. Η παίχτρια με το νούμερο 11 είναι, όχι, συγγνώμη, το νούμερο 14. Η Χάρις έχασε την μπάλα, Μόρα παίρνει. Γερχάου. Μάνης με spin move δεν μπορεί, Πολίτη το rebound. Μάνης απέναντι για την Τσαβώνη για 3. Έξω, Μόρα το rebound. Περνάει για την Πολίτη, Μάνης για 3. Άστοχο. Τίλμαν και Τσαβώνη. Αθηναϊκός η μπάλα. Η Ερχάρουη από τον Αντέο θα κάνει τον ντεμπούτο της για το σημερινό μάτς. Αλλάζουνε με την Τίλμαν. Τίλμαν. Για τη Χάρις δεν φτάνει μπάλα, Πολίτη. Τσαβώνη. Ροντρίγκες. Μόρα, Ροντρίγκες. Μάνης. Αλλάζει με τη Ροντρίγκες, το παίρνει. Το βάζει. 25-34. Άντζελα Ροντρίγκες. Η Μεξικανή αθλήτρια κάνει το κλειστό της Εργάνης ό,τι θέλει σήμερα. Ερχάουι, Μάνου για 2. Δεν μπορεί. Ροντρίγκες στο rebound. Πολίτη.
για τη Μόρα. Μέχρι μέσα, πλαγίος του καλαθιού, 25-36 και time out ο Γιάννης Αντωνόπουλος. Σε έξαλλη κατάσταση ο Έλληνας τεχνικός. Πάμε κι εμείς να πάρουμε μια ανάσα, να κάνουν το time out τους οι δύο ομάδες και είμαστε και πάλι μαζί σε λίγο. Εδώ είμαστε και πάλι φίλες και φίλοι. Ερχάουι, Μάνου, Τίλμαν, Παρασκευοπούλου και η παίχτρια με το νούμερο 12, η Νάνση Στεφανίδου είναι η πεντάδα του Αθηναϊκού. Ροντρίγκες, Μάνης, Μόρα, Ζιάκα και Πολίτη. Πολύτιμια η ζωή Πολίτη, φίλες και φίλοι. Ήρθε από τα τοπικά και έχει κάνει μεγάλο άλμα στην καριέρα της. Μπράβο στο κορίτσι αυτό που ανταποκρίνεται. Μόνο μπράβο. Τίλμαν. Ερχάουι μέχρι μέσα. Μαζεύει η Στεφανίδου. Αστόχησε η Ερχάουι, αλλά έκανε τρομερή κίνηση προς το καλάθι και δείχνει ότι αυτά τα παιδιά έχουν πολύ μέλλον που παίζουν στον Αντέο, ενώ η Μάνης τώρα έχει μαζέψει το rebound. Μόρα για δύο από μέσα, από μέση απόσταση. Τίλμαν, 27-36. 5 λεπτά για να λήξει το πρώτο ημίχρονο. Τίλμαν για 3, άστοχο. Μάνου το rebound. Παρασκευοπούλου για 3, άστοχο. Ερχάουι το rebound. Ερχάουι. Μάνου για 3. Άμα οπλίσει η Ελένη Μάνου, ποιος να την πιάσει. 30-36. Δεινή σουτέρ η Ελληνίδα. Μόρα με δυσκολία. Για 2 δεν μπορεί. Το rebound και το καλάθι, η ζωή Πολίτη. Αξιέπαινη προσπάθεια, είπαμε. Τίλμαν. 30-38. Τίλμαν με τη Ζιάκα. Τίλμαν προσπαθεί μέχρι μέσα, δεν μπορεί. Πολλά χέρια εκεί. Μάνης θα πάει μέχρι μέσα με την Παρασκευοπούλου. Γυρίζει με ένα spin move και το βάζει. Κάνει μια περιστροφή γύρω από τον εαυτό της με την μπάλα. Και ενώ η Γασπαράτου περιμένει να μπει αλλαγή. Μάνου δεν μπορεί να δώσει μέσα. Μάνης θα πάει μόνη της και θα κάνει το 30-40. Ακριβώς διψήφια διαφορά για την ομάδα της Λευκάδας. 30-42, συγγνώμη, με συγχωρείτε. Το προηγούμενο ήταν 40. 3 και 31. Ερχάουι μέχρι μέσα, δεν μπορεί. Τίλμαν. Μάνου για 3. Άστοχο. Και το rebound κανείς και η μπάλα στη Λευκάδα.
30-42 για τους 12 πόντους μπροστά η Λευκάδα, που φιλοδοξεί να κάνει την δεύτερη της νίκη και να είναι πάνω από τον Αθηναϊκό στη βαθμολογία των ουραγών. Σιάκα μέσα για τη Μάνης, δεν χάνει την μπάλα εκείνη τελικά, προσπαθεί να δώσει έξω. Χασπαράτου για την Πολίτη, συγκρατεί τελικά η Πολίτη, προσπαθεί από κάτω ένα πολύ δύσκολο καλάθι, μένει στα χέρια της Λευκάδας η μπάλα. Εδώ ήταν πολύ καλή αντιμετώπιση του Αθηναϊκού στην προσωπική άμυνα, ενώ έχει μπει και η Κουβόρντε μέσα και κατεβάζει την μπάλα. Κουβόρντε με την Τίλμαν προσπαθεί να φτιάξει το σουτ, το παίρνει 3 για 3, άστοχο η Ροντρίγκες στο rebound, βλέπει τη Μάνης, η οποία κερδίζει 2 βολές. Ήτανε λίγο πιο μπροστά η Κασπαράτου, αλλά η Μάνης άπλωσε τα μακριά της χέρια, πήρε την μπάσα, πήρε την μπάσα και προσπάθησε να κάνει μια επέλαση μέχρι μέσα, ενώ τώρα βγαίνει η Ροντρίγκες, μπαίνει η Μόρα, Κριστίνα Μόρα για να ξεκουραστεί, βγαίνει η Ερχάουι και μπαίνει η Τσίκα και βγαίνει και η Παρασκευοπούλου για να μπει η παίκτρια η Στεφανίδου. Άρα και η Χάρης, όχι η Στεφανίδου ήταν μέσα, με συγχωρείτε, ξαναμπαίνει η Χάρης. Μέσα η πρώτη για τη Μάνης, η οποία μέχρι στιγμής είναι στους 20 πόντους. Άστοχη η δεύτερη, Κουβόρντε με την Τίλμαν, κάνει την μπάλα υπό την πίεση της Αγγελικής Γιάκα. Πολύ καλή αντιμετώπιση από την Αγγελική Γιάκα, η οποία του χρόνου δεν θα είναι στα μέρη μας, θα είναι σε κολέγιο. 30-43. Μάνης, από μέση απόσταση έξω, μαζεύει η Τίλμαν, προσπαθεί να κατεβάσει γρήγορα, Τσίκα, Κουβόρντε, προσπαθεί, δεν περνάει για την Χάρης, Κασπαράτου, Μόρα, δεν μπορεί, υπό την πίεση της Στεφανίδου κερδίζει 2 βολές. Αυτή είναι η Κριστίνα Μόρα, που είναι μέχρι στιγμής στους 10 πόντους και τα 6 rebound, ενώ 21 έχει η Μάνης και 5 rebound. Στις assist για την νίκη Λευκάδας ξεχωρίζει η Ροντρίγκες, η οποία έχει και 10 πόντους. Εύστοχη η Κριστίνα Μόρα, 11 η πόντη της. Έχει και ένα κλέψιμο. Μέσα και η δεύτερη, 30-45. Ξεφεύγει η διαφορά για την Λευκάδα. Στους 15 πόντους είναι. Τσίκα για 3. Τρομερό τρίποντο από την Έλλη Τσίκα. Με μεγάλη καμπύλη, Μόρα, Ροντρίγκες. Κασπαράτου μέχρι μέσα για τη Μόρα. Κερδίζει τις 2 βολές. Είναι ήδη στους 12 πόντους η Κριστίνα Μόρα. (33-46), ακριβώς στους 13. (33-47).
Και ενώ έχει μπει και η κοιλία μέσα για τον Αθηναϊκό. Η Καλαφάτη, συγγνώμη, με συγχωρείτε. Καλαφάτη, Τσίκα για 3. Δεν μπορεί, Χάρης δεν μπορεί το rebound. Γασπαράτου, ξεφεύγει από την Καλαφάτη. Ροντρίγκες, άσχημη πάσα. Δεν έφτασε ποτέ στην πολίτη η μπάλα και αναγκάστηκε εκείνη να κυνηγήσει πολύ. Γιάννα Τίλμαν. Κάνει το φάουλ η Σγάκα από νωρίς. Τσίκα μέχρι μέσα, κάνει κάτω από το καλάθι, Τίλμαν για 3, υποπίεση, τελευταία 20 δευτερόλεπτα, Πολίτη, με τη Ροντρίγκες, Χασπαράτου από κάτω, το χάνει, 33-47 παραμένει, Καλαφάτη, Στεφανίδου για 2, στη λήξη του χρόνου του πρώτου ημιχρόνου, 35-47, 12 πόντους μπροστά η νίκη Λευκάδας. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα και θα επιστρέψουμε να σας πούμε διάφορα στοιχεία από τον αγώνα. Όταν αγωνίζεται η εθνική, δεν αγωνίζεται απλώς μία ομάδα. Αγωνίζεται μία ολόκληρη χώρα. Γι' αυτό
έχει δίπλα της τον μεγαλύτερο χορηγό του ελληνικού αθλητισμού, τον ΟΠΑΠ. ΟΠΑΠ, χρυσός χορηγός εθνικής ομάδας μπάσκετ. Έλα κι εσύ στον κύκλο των ανθρώπων που φροντίζουν και προστατεύουν τον εαυτό τους. Που κινούνται πάντα με ασφάλεια. Έλα κι εσύ στον κύκλο της εμπιστοσύνης που πάνω από 1 εκατομμύριο πελάτες νιώθουν εδώ και 130 χρόνια. Έλα στην Εθνική, την πρώτη ασφαλιστική. Αν το μυαλό σου ταξιδεύει, ακολούθησέ το. Έλα στη Generation Aegean. Όταν αγωνίζεται η Εθνική, δεν αγωνίζεται απλώς μία ομάδα. Αγωνίζεται μία ολόκληρη χώρα. Γι' αυτό έχει δίπλα της τον μεγαλύτερο χορηγό του ελληνικού αθλητισμού, τον ΟΠΑΠ. ΟΠΑΠ, χρυσός χορηγός εθνικής ομάδας μπάσκετ. Έλα κι εσύ στον κύκλο των ανθρώπων που φροντίζουν και προστατεύουν τον εαυτό τους. Που κινούνται πάντα με ασφάλεια. Έλα κι εσύ στον κύκλο της εμπιστοσύνης που πάνω από 1 εκατομμύριο πελάτες νιώθουν εδώ και 130 χρόνια. Έλα στην Εθνική, την πρώτη ασφαλιστική.
το μυαλό σου ταξιδεύει, ακολούθησέ το. Έλα στη Generation Aegean. Όταν αγωνίζεται η εθνική, δεν αγωνίζεται απλώς μία ομάδα. Αγωνίζεται μία ολόκληρη χώρα. Γι' αυτό έχει δίπλα της τον μεγαλύτερο χορηγό του ελληνικού αθλητισμού, τον ΟΠΑΠ. ΟΠΑΠ, χρυσός χορηγός εθνικής ομάδας μπάσκετ. Έλα κι εσύ στον κύκλο των ανθρώπων που φροντίζουν και προστατεύουν τον εαυτό τους. Που κινούνται πάντα με ασφάλεια. Έλα κι εσύ στον κύκλο της εμπιστοσύνης που πάνω από 1 εκατομμύριο πελάτες νιώθουν εδώ και 130 χρόνια. Έλα στην Εθνική, την πρώτη ασφαλιστική. Αν το μυαλό σου ταξιδεύει, ακολούθησέ το. Έλα στη Generation Aegean.
Εδώ είμαστε και πάλι, φίλες και φίλοι. Να δούμε λίγο τις κορυφές από κάθε κατηγορία των δύο ομάδων. Για τον Αθηναϊκό, πριν αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο, για τον Αθηναϊκό πρώτη είναι η Τίλμαν με 8 πόντους, δεύτερη η Μάνου με 7, 4 έχει η Νάνση Στεφανίδου και 2 η Παρασκευοπούλου, ενώ για τη Λευκάδα 21 η Μάνης, 14 η Μόρα και 10 η Ροντρίγκες, και είναι όλα έτοιμα με τη Ζωή Πολίτη να κάνει την πρώτη επαναφορά, την εναρκτήρια πάσα για το δεύτερο ημίχρονο. Ζιάκα και Πολίτη υπό την επίβλεψη της Μάνου και της Τίλμαν. Ζιάκα, Μάνης, Ροντρίγκες για 3, άστοχο. Τίλμαν, 35-47 υπενθυμίζουμε το πρώτο ημίχρονο. Τίλμαν, Τσίκα με τη Ροντρίγκες. Παρασκευοπούλου σκριν, Τσίκα για 3, άστοχο. Εύκολα το rebound η Ροντρίγκες. Η Ροντρίγκες πάει μέχρι μέσα, κερδίζει 2 βολές. Είπαμε, η πολύπειρη από την Α1 γυναικών Άντζελα Ροντρίγκες έχει αγωνιστεί μεταξύ άλλων και στον ΟΑ Χανίων, ο οποίος έκανε τη θλιβερή κίνηση να αποχωρήσει φέτος από το πρωτάθλημα, και ενώ το πρωτάθλημα ήταν σε εξέλιξη, η διοίκηση της ομάδας διέλυσε το τμήμα. Άντζελα Ροντρίγκες ευστοχή και κάνει 15 τους πόντους της. Άστοχη στη δεύτερη, Χάρις. Εύκολα το rebound. Τίλμαν. Παίρνει το screen από τη Χάρις. Παράλληλα οι δύο παίχτριες. Η Χάρις παίρνει 2 βολές. Γιατί οι διαιτήτριες λένε ότι η Πολίτη είχε επαφή με το χέρι της καθώς εκείνη σούταρε. Μέσα η πρώτη, 36-48. Τζάσμιν Χάρις, η οποία είναι ρούκι φέτος. Στους 9 πόντους δεν μπόρεσε να τους κάνει 10. Μάνης με τη Ζιάκα, μέχρι μέσα η Ζιάκα, δεν μπόρεσε. Τίλμαν προσπαθεί να φτάσει μέχρι μέσα, δεν μπορεί. Μάνης στο rebound, προσπάθησε να κλέψει Τίλμαν, δεν μπόρεσε. Μόρα πήρε την πάσα από τη Ροντρίγκες, παίρνει 2 βολές. Μέχρι στιγμής μόνο με βολές οι δύο ομάδες έχουν σκοράρει το 36-48. Δύο φάουλ ο Αθηναϊκός, 1 η Λευκάδα. Ενώ γίνονται και κάποιες παρατηρήσεις στον coach Αντωνόπουλο. Μόρα ευστοχή. ...36-50, 16 η πόντι της Μόρα, 7 τα rebound της, ολοταχώς για double-double η Ιταλίδα ψηλή. Πολίτη για τη Ροντρίγκες. Δεν μπόρεσε. Τίλμαν γρήγορα για τη Μάνου. Βρέθηκε πλαγίος του καλαθιού, δεν μπόρεσε. Μάνης. Spin move.
άστοχη. Παρασκευοπούλου για την Τίλμαν, για 3, έξω. Πολίτη, παίρνει την μπάλα, ο coach Γιάκας θέλει να ηρεμήσουν το παιχνίδι τώρα οι παίκτριές του. Μάνης, Πολίτη, Ροντρίγκες για 2, άστοχο. Μάνης χάρη στο rebound, συγγνώμη. Τίλμαν. Παρασκευοπούλου έχασε την μπάλα εδώ. Δεν μπόρεσε να αξιοποιήσει την τάπα, την πάσα της Μάνου. Και τώρα της λέει ο coach Αντωνόπουλος να μην βιάζεται. Coach Αντωνόπουλος που και εκείνος πέρσι ήταν σε ομάδα της ΑΕΣΚΑ και αυτή δεν είναι άλλη από τον ΕΦΑΟ ζωγράφου με τον οποίο διάγραψε πολύ αξιόλογη πορεία. Μάνης γυρίζει, άστοχο. Άστοχες και νευρικές οι δύο ομάδες. Τίλμαν, μεγάλη τρίπλα. Μάνου για 3, άστοχο. Ροντρίγκες. Σιάκα, Μάνης. Θέλει το screen η Μάνης από τη Μόρα. Μάνης, πάσα στη Σιάκα και εκείνη. Μάνης για 3, μέσα. 36-53. Και τώρα η Λευκάδα αγκαλιάζει τη διαφορά των 20 πόντων. Τσίκα. Παρασκευοπούλου μέσα για τη Χάρης. Συνεργασία των δύο ψηλών, δεν μπόρεσε η Αμερικανίδα. Ροντρίγκες για 3, μέσα κι αυτό. 36-56. Στρογγυλά 20 και 14 οι πόντοι της Άντζελα Ροντρίγκες. Πάμε για ένα διάλειμμα και θα είμαστε και σε λίγο και πάλι μαζί. Εδώ είμαστε και πάλι φίλες και φίλοι, 36-56. Τίλμαν. Τραγουστή που μπαίνει για πρώτη φορά στο μάτς, χάνει την μπάλα. Πολύ αργά μπαίνει στο μάτς η τραγουστή, η οποία τραγουστή αγωνίστηκε πέρσι με τα χρώματα της νίκης Λευκάδας και παίζει έτσι για πρώτη φορά κόντρα στην μέχρι πρότινος ομάδα της, στην πρώην ομάδα της καλύτερα. Πολίτη, Μάνης, Ροντρίγκες, Μάνης, με ανάποδο δεν μπορεί, Μάνης στο rebound, έχει τελειώσει ο χρόνος, ναι, έχει τελειώσει ο χρόνος,
Το χρονόμετρο χτυπάει και η επίθεση είναι για τον Αθηναϊκό. Ο coach Γιάκας δίνει τις οδηγίες για την επίθεση που χάθηκε. Παρασκευοπούλου. Τίλμαν. Τίλμαν προσπαθεί να φτιάξει το σούτ της, κάποια ενέργεια. Χάρης παίρνει την μπάλα, τάπα στα ίσια από τη Γιάκα στη Χάρης. Τρομερό. Γιάκα, Ροντρίγκες, Μάνης, Μόρα. Έξω η Μόρα για τη Μάνης. Επελάβνει Μάνης, εύστοχο δίποντο. Αυτή είναι η Μάνης, φίλες και φίλοι. Μια πάρα πολύ καλή ξένη που κάνει τη διαφορά για τις Λευκαδίτισσες, οι οποίες είπαμε έχουν σήμερα μικρή τραγουστή για τρεις, μέσα. Όπλησε η Ελληνίδα και το έβαλε. 39-58. Πρώτη της ενέργεια και εύστοχο τρίποντο Ντινίσου Τεριωάννα. Και εδώ απαντάει η Άντζελα Ροντρίγκες. Άλλη συνήθιση ύποπτη που οι διαιτητές λένε ναι για τρεις. Τραγουστή. Παίρνει το χαντόφι Τσίκα. Τίλμαν. Μέσα για τη Χάρης. Χάρης με πλάτη στο καλάθι και τις βολές. Και τη βολή μάλλον και το φάουλ. 41-61 και η βολή στην Τζάσμιν Χάρης. Στη ρούκι, στην επαγγελματική της διαδρομή Αμερικανίδα. Η οποία Χάρης έχει ήδη 9 πόντους και θέλει να τους κάνει 10. Για να δούμε, έχει όμως και 8 rebound. Ολοταχώς προς το double-double η Αμερικανίδα. 10 η πόντη της. Ζιάκα. 42-61, 3 και 38 για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Μάνης, Ροντρίγκες, Ζιάκα. Ροντρίγκες για 3, άστοχο. Ποιος στο rebound. Πάλεψαν Παρασκευοπούλου και Μάνης και η μπάλα καταλήγει στη νίκη Λευκάδας, λένε οι διαιτητές. Λάθος, συγγνώμη, στον Αθηναϊκό. Τίλμαν. Τσίκα μέχρι μέσα. Δεν μπόρεσε, πήρε τις βολές όμως. Η Έλλη Τσίκα. Παίρνει τις βολές. Εκεί δίνει και οδηγίες η Ανθή Χαϊνά, η ρέφερη. Η μία από τις τρεις. Χαϊνά, Τσαταλιού και Μαρίγλη. Έλλη Τσίκα. Μέσα η πρώτη, 43-61. Η 7 η πόντη της. Μέχρι στιγμής έχει 2-5 τρίποντα. Τώρα έχει και μία βολή. 1-2 βολές. Τραγουστή. Μαζεύει. Τσίκα για 3. Άστοχο. Η Μόρα μάζεψε. Μάνης. Πολύ γρήγορα. Παίρνει το maximum η Μάνης. 43-63. Και η βολή στη νίκη Λευκάδας με την, να πούμε και ολόκληρο το όνομά της, Μάνης, Λαουρέν Άσλεϊ. Λαουρέν Άσλεϊ Μάνης, λοιπόν. Εξαιρετική παίχτρια. Έξω η βολή, μαζεύει Παρασκευοπούλου. Τίλμαν. Τίλμαν, Τσίκα. Τίλμαν απ' έξω για το φάουλ, Τσίκα. Τίλμαν. Τίλμαν. Έξω για την τραγουστή, για 3. Άστοχο. Δεν μάζεψε η Τσίκα. Η μπάλα είναι για την νίκη Λευκάδας.
Ήταν δύσκολη εκείνη η μπάλα όπως ήρθε. 43-63 παραμένει, 2 και 37. Η Νίκη Λευκάδας μέχρι στιγμής τα έχει κάνει όλα σωστά. Ροντρίγκες, Παπαμαρκάκη για 3, άστοχο. Μάζεψε Παρασκευοπούλου, Τίλμαν. Τραγουστή, Παρασκευοπούλου, το σκριν, τραγουστή μέσα η πάσα για τη Χάριτς. 45-63, έγραψε και assist στη τραγουστή. Παπαμαρκάκη, Μόρα, Σιάκα, Ροντρίγκες για 3, μέσα και αυτό! 45-66, σταθερά στο συν 20 διαφορά, τώρα στο συν 21, 1 και 49, 1 και 45 για την λήξη της τρίτης περίοδου. Ζιάκα, πολύ καλή πίεση στην Τίλμαν που κάνει όμως το φάουλ. Η Ελληνίδα παίχτρια που από του χρόνου θα αγωνίζεται στο κολεγιακό πρωτάθλημα θα είναι freshman εκεί. Οι freshman δεν παίρνουν πολύ χρόνο συμμετοχής, όμως συμμετέχουν κανονικά στη ζωή της ομάδας. Βγαίνει η Ζιάκα και μπαίνει η Τσαβώνη, η Βαλεντίνα Τσαβώνη, η οποία έχει ξεκινήσει από την Εσκασέ. Την ένωση δηλαδή των ομάδων που είναι στη στερεά Ελλάδα. Από εκεί είναι η Βαλεντίνα Τσαβώνη, από εκεί έχει ξεκινήσει τα πρώτα της μπασκετικά βήματα και έφτασε να βρίσκεται στην Α1 γυναικών η Βαλεντίνα Τσαβώνη, που έχει ξεπεράσει και ένα τραυματισμό και ουσιαστικά πρόκειται για εσωτερική μεταγραφή της Νίκης Λευκάδας. Ζιάκας δίνει και οδηγίες τώρα εδώ, μιλάει και με τη ρεφ. Η Τίλμαν χάνει την πρώτη βολή, παραμένοντας έτσι στους 8 πόντους. Βάζει τη δεύτερη, πηγαίνει στους 9. Τσαβώνη, Ροντρίγκες, Μάνης, μέχρι μέσα, ανάποδο, 46-68. Είπαμε, η Λευκάδα τα έχει κάνει όλα σωστά, όλα τέλεια, όλα ιδανικά για να περάσει από το κλειστό της Εργάνης. Από το ιστορικό αυτό γήπεδο, στο οποίο ο Αθηναϊκός έχει ζήσει στιγμές δόξας με Eurocup, με πρωταθλήματα και κύπελα και 105 συνεχόμενες νίκες στο ενεργητικό του. Βάσια Παπαμαρκάκη. Για τη Μάνης, έξω αυτή, Τίλμαν. Τίλμαν. Η Μάνης πήγε μπροστά από τη Χάρις. Τώρα έχουμε το φάουλ υπέρ της Τίλμαν. Και επειδή είπαμε πριν για Εσκασέ, η πρώτη ομάδα της Σαββόνη ήταν ο Σίλας Σεντιψού. Μας το υπενθυμίζουν εδώ οι φίλοι. Θυμόμουν την ένωση, δεν θυμόμουν την ομάδα. Και ενώ μπήκε και η Ζωή Πολίτη να ξεκουραστεί λίγο η Μάνης. Οι ξένες έχουν κάνει τρομερή διαφορά. Και ενώ η Τίλμαν έχασε και αυτή τη βολή, μένουν στους 9 πόντους, να δούμε αν θα τους κάνει 10. 10 και έχει μοιράσει και 6 assist. Πολίτη με την Τσαβώνη. Πολίτη, Ροντρίγκες, Μόρα. Μόρα ανάποδο, δεν μπορεί. Ανακατεύεται εκεί η Πολίτη, προσπάθησε για το rebound, δεν μπόρεσε. Τίλμαν. Περίπου 35 δευτερόλεπτα, 33 τώρα. Τίλμαν για τη Χάρις. Από μέση απόσταση, μέσα η Χάρις. 49-68. Τσαβώνη, μέχρι μέσα. Δεν μπόρεσε για το ανάποδο. Μάνου. Για την Τίλμαν. Τίλμαν,
μέχρι μέσα, δεν μετράει το καλάθι, λάθος βήματα. Λένε οι διαιτητές, όχι, δεν μετράει αυτό το καλάθι. Επομένως 49-68, 3 δευτερόλεπτα και 7 δέκατα, δηλαδή για να δούμε ποιος θα πάρει το σουτ. Η Πολίτη παίρνει Τίλμαν μέχρι μέσα, προσπαθεί, έξυπνο κλέψιμο, 51-68 στους 17 για το τέταρτο δεκάλεπτο. Πάμε να πάρουμε μια μικρή ανάσα και είμαστε και πάλι μαζί. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι. Μάνου για την Τίλμαν με την Γασπαρά του πάνω της. Περνάει η πάσα για τη Χάρις, δεν μπορεί. Μπορεί στο δεύτερο χρόνο. Έχει μαζέψει και το rebound η Αμερικανίδα. Μάνης, Ροντρίγκες για 3, μέσα κι αυτό! 53-71, έχουν στερέψει και οι ατάκες πια για την Άντζελα Ροντρίγκες σήμερα. Τι άλλο να πούμε, όλο βάζει αυτή η γυναίκα. Τσίκα για 3, έξω, το rebound ποιος, η Παπαμαρκάκη, που επιστρέφει στην Α1 μετά τον Ολυμπιακό και με τη Λευκάδα. Άστοχη η Μόρα, σε δεύτερο χρόνο rebound και μέσα η Μάρις. Τίλμαν, Τσίκα, 53-73. Τίλμαν, για 3, αστοχό, μαζεύει Ροντρίγκες, τρέχει την ομάδα της. Πάσα μεγάλη για τη Μάνης. Επιβλητικό στόπ από τη Χάρις, τρομερή άμυνα. Τίλμαν, Μάνου για 3, άστοχο, Ροντρίγκες. Για τη Μόρα, Μόρα βήματα, βεβαίως.
Και τώρα ο coach Αντωνόπουλος λέει ότι έχει πάρα πολύ χρόνο το παιχνίδι, προκειμένου να ηρεμήσει τις παίχτριές του για να μειώσουν, να δουν τι μπορούν να κάνουν. Μάνου. Μπερδεύεται εκεί πέρα ανάμεσα σε πάρα πολύ κόσμο. Ζιάκα, κρατάει στο τέλος. Μάνης, απειλεί αλλά δεν το κάνει και είναι βήματα αυτό. Είναι ένα θέμα το οποίο αντιμετωπίζουν πολλές ξένες κυρίως αθλήτριες. Μπερδεύονται από το αμερικάνικο στυλ. Αυτή η υποσποίηση είναι βήματα όμως. Στεφανίδου για τη Μάνου. Τσίκα ψάχνει το σουτ, όχι. Η Γασπαρά το βγάζει σε χέρια Αθηναϊκού η μπάλα. Μάνου, από την πίεση της Παπαμαρκάκη. Μάνου. Πολύ καλή άμυνα της Μόρα πάνω στη Χάρις και δεν φτάνει η μπάλα εκεί, καθώς οι διαιτήτριες λένε ότι έχει βγει από τα χέρια της Χάρις. Τελευταίο χέρι που ακούμπησε λέει ήταν η Χάρις. Γασπαράτου με τη Ζιάκα. Γασπαράτου, Ζιάκα, το κάνει. Παπαμαρκάκη για 3. Παίρνει το rebound τη Μάνου και φάουλ. Έχει σφυρίξει. Αντιαθλητικό νομίζω η κυρία Χαϊνά. Μπαίνει μέσα η Καλαφάτη, να δούμε ποιος θα βγει. Η Καλαφάτη, βγαίνει η Μάνου. Όχι, βγαίνει η Τίλμαν και η Μάνου θα κάνει το out. Θα κάνει την επαναφορά για την Καλαφάτη. Με δυσκολία στη Μάνου. Πιέζει πάρα πολύ καλά η Παπαμαρκάκη. Φτάνει η μπάλα στην Στεφανίδου. 55-73. Σιάκα για την Παπαμαρκάκη. Σιάκα. Κασπαράτου. Ώρα. Μάνης. Μάνης προσποιήσεις. Και εδώ το φάουλ από την Καλαφάτη. Σκληρό. Σκληρό φάουλ. Και βολές για τη Μάνης. Έξω η Μόρα, μέσα η Ροντρίγκες. Πάντα με 2 τουλάχιστον ξένες το σχήμα της Λευκάδας. Έξω η πρώτη. Μέσα η δεύτερη. 55-74. Θα κάνει ο coach Γιάκας, έδωσε οδηγίες να κάνει το out, την επαναφορά η Μάνης και να κάνουν κίνηση υπεύθυνος χωρίς την μπάλα. Το παίρνει η Μάνης. Έχει δει την Κασπαράτου που κινείται. Ζιάκα για 3. Δεν το βάζει. Καλαφάτη. Καλαφάτη και πάλι για την Στεφανίδου μέσα. Μάνου για 3. Μέσα. Και αυτό από την Ελένη Μάνου. Δινή σουτέρ, έχουμε πει Ελληνίδα. Παπαμαρκάκη. Μάνης. Ροντρίγκες. Κασπαράτου. Μάνης. Καλαφάτη.
Μάνου. Το φάουλ απ' έξω από τη Ζιάκα. Είχε ζητήσει καθαρή άμυνα ο coach Ζιάκας. 5,5 λεπτά ακριβώς για το τέταρτο δεκάλεπτο, για τη λήξη του παιχνιδιού δηλαδή συνολικά. Βγαίνει η Ζιάκα, μπαίνει η Μόρα, κοντή βγαίνει, ψηλή μπαίνει. Στεφανίδου για 2 δεν μπορούσε. Ροντρίγκες κατεβάζει. Κασπαράτου δεν το κάνει. Ροντρίγκες. Κασπαράτου φεύγει από τις άμυνες. Δεν μπορεί για 2. Τίλμαν. Τίλμαν για 3. Άστοχο. Εύκολο rebound του Κασπαράτου. Θα πάει μέχρι μέσα. Τι κάνει, κερδίζει το out. Όχι το foul, το out κερδίζει. Ναι. Μέχρι στιγμής 1 foul ο Αθηναϊκός, 2 η Λευκάδα. Ροντρίγκες δεν το κάνει, Γασπαράτου ούτε αυτή. Μόρα με δυσκολία, Χάρη στο rebound. 58-76. Τίλμαν. Περνάει με φάουλ από την Γασπαράτου και θα παιχτεί απ' έξω. Τρία τα φάουλ της Λευκάδας. Τίλμαν. Τσίκα. Θέλει να δει την κίνηση της συμπαίχτριά της. Τίλμαν. Τίλμαν μέχρι μέσα, δεν μπόρεσε. Ήταν εκεί η Χάρης να πάρει το rebound για το 60-76. Παπαμαρκάκη για την ώρα. Παπαμαρκάκη, άστοχη. Τσίκα. Τσίκα. Τι έχει κάνει, λένε οι διαιτητές. Έχει γίνει φάουλ στην Τσίκα από την Παπαμαρκάκη. Διαφορά στους 16. Σιγά σιγά όλο και ροκανίζει ο Αθηναϊκός. Για να δούμε αν έχει χρόνο να κάνει κάτι περισσότερο από αυτό. Να το δούμε, μπάσκετ είναι, ποτέ μη λες ποτέ. Πάντως το τέταρτο δεκάλεπτο ανήκει στις Βυρονιώτισσες με 9-8 προς το παρόν, ενώ έχουν χάσει τα υπόλοιπα 3. Τίλμαν, μέσα κι αυτό, 62-76. Μάλιστα. Αν τυχόν μειωθεί η διαφορά στους 10, Παπαμαρκάκη, Μάνης, Ροντρίγκες για 3, μέσα, 62-79. Αυτή είναι, φίλες και φίλοι, Άντζελα Ροντρίγκες, ασύλληπτη και σήμερα, τρομερή εμπειρία, είναι ήδη στους 23 πόντους, τους έκανε 26, με παρακαλώ 7 στα 13 τρίποντα. Τρομερή απόδοση από τη Μεξικανή παίχτρια. Πάμε να πάρουμε μια ανάσα και είμαστε σε λίγο και πάλι μαζί.
Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, στο κλειστό της Εργάνης. Τίλμαν, Μάνου για 3, μέσα! Ελένη Μάνου, 65-79. Μάνης, Ροντρίγκες για 3, μέσα και αυτό! 65-82. Πρόκειται για μια παράσταση της Μεξικανίδας μέσα στο κλειστό της Εργάνης. Τρομερό. Τίλμαν για 3, άστοχο. Το rebound Τιμάνης. Τρέχει, η Γασπαράτου έχει την ευκαιρία να ανοίξει λογαριασμό, δεν το κάνει. Ούτε η Μόρα μπορεί. Όλα μπαίνουν και όλα χάνονται. 29 η πόντι της Ροντρίγκες, ενώ η Χάρις βάζει ένα καλάθι, έτσι εύκολο, 67-82. Η Ροντρίγκες έχει 29 πόντους και 9 assist και 8 rebound. Μόρα, Μάνης, Μάνης μέχρι μέσα, μέσα κι αυτό. 37 πόντι. Η Άσλεϊ Λαουρέν Μάνης. Χάρις από κοντά, άστοχη, μαζεύει το rebound και εύστοχη. Κασπαράτου, Ροντρίγκες, Μάνης. Μάνης για 2 μέσα. 39 πόντι η Λαουρέν Άσλεϊ Μάνης. Το καθαρίζει η Λευκάδα. Ροντρίγκες με την Τσίκα μέχρι μέσα. Τι έχει κάνει, έχει πάρει τις 2 βολές. Η Μάνης έχει κάνει double-double με την νίκη Λευκάδας. Λαουρέν Άσλεϊ Μάνης, 39 πόντι και 11 rebound, ενώ έχει και 5 assist. Ενώ κι άλλη μία που έχει κάνει double-double είναι η εξαιρετική Ροντρίγκες με 29 πόντους, ενώ βάζει τη βολή η Τσίκα με 29 πόντους και 10 assist, ενώ έχει και 8 rebound, κοντά στο triple-double η Μεξικανή. Ενώ η Ιταλίδα Κριστίνα Μόρα έκανε τη δουλειά της και αυτή ένα double-double, 16 πόντους και 11 rebound. Μάνης. Μόρα από κάτω δεν μπορεί. Τίλμαν μέχρι μέσα, αστοχή. Το rebound ποιος? Τελικά η Ροντρίγκες την μπάλα. Παπαμαρκάκη. Για 3. Άστοχη η Παπαμαρκάκη. Χάρις. Τίλμαν. Μάνου για 3 και αυτό μέσα. 71-86. Για 3 η Ροντρίγκες. Χάρις το έχει μαζέψει το rebound, αλλά ήταν υπό την πίεση της Μόρα εκεί. Μέσα η πρώτη στις βολές της Χάρης που κάνει 25 τους πόντους της. Μέσα και η δεύτερη, 26 πόντι για τη Χάρης. Έχει κάνει double-double με 26 πόντους και 19 rebound η Αμερικανίδα. Ρούκι στις επαγγελματικές κατηγορίες με τον Αθηναϊκό. Το out είναι για τον Αθηναϊκό.
23 περίπου δευτερόλεπτα, 22 και 16 για το τέλος. Επομένως, θα πάρουμε και εμείς μια ανάσα αφού έχουμε time out και εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, το time out για να σχεδιαστεί η επίθεση του Αθηναϊκού. Κάτω. Είμαστε στους 10 πόντους, ο Αθηναϊκός μάζεψε αρκετά τη διαφορά και η αλήθεια είναι ότι στο τέταρτο δεκάλεπτο με ένα 25-18 έχει συμμαζέψει κάπως τα πράγματα. Αυτό δεν φτάνει για τη νίκη, αλλά επειδή παίζουν και οι ισοβαθμίες στο ρόλο τους και η νίκη Λευκάδας έχει ήδη μείον 2, θέλουν το Αθηναϊκό να μαζέψουν τη διαφορά. Τώρα θα πάει στις βολές η Τίλμαν. Η Λευκάδα έχει 5 φάουλ και ο Αθηναϊκός 1 στα 21 δευτερόλεπτα. Έξω η πρώτη από τη Στεφανίδου. Έξω και η δεύτερη, Τίλμαν, Μάνου για 3. Άστοχο, Μάνης χάρη στο rebound δεν μπορεί. Ροντρίγκες τα τελευταία 11 δευτερόλεπτα. Μάνης έξω για τη Γασπαράτου, δεν το κάνει για 3. Ροντρίγκες μέχρι μέσα προσπαθεί να πάει, Τίλμαν, έχει τελειώσει ο χρόνος, 76-86 τελικό. Η Λευκάδα περνάει από το κλειστό της Εργάνης και κάνει το 2-7. Ο Αθηναϊκός μένει με 0 νίκες, 0-9. Η ομάδα του coach Ζιάκα, ο λιγομελής, πλην όμως μαχητική, τίμια, μπασκετική άκρος και με ξένες που κάνουν τη διαφορά, και αυτό θα σας πούμε ευθύς αμέσως, καθώς η Μόρα έκανε double-double με 16 πόντους και 12 rebound. Η Ροντρίγκες έκανε double-double και παραλίγο triple-double με 29 πόντους, 9 rebound και 10 assist, ενώ η Μάνης έκανε double-double με 39 πόντους και 12 rebound. Πάει ολοταχώς η Μάνης για MVP της αγωνιστικής. Να δούμε και τα υπόλοιπα παιχνίδια. Βέβαια, από τον Αθηναϊκό ξεχώρισε η Χάρις με 15 πόντους. Η Χάρις με 26 πόντους και 19 rebound, ενώ η Μάνου είχε 16 και η Τίλμαν 14. Πρώτη και στις assist η Τίλμαν με 8. Ήταν μια μετάδοση του Sports Stats. Θα είμαστε και πάλι μαζί σε επόμενο αγώνα. Να είστε μέχρι τότε καλά, να παρακολουθείτε μπάσκετ και μπάσκετ γυναικών. Θα είμαστε κοντά σας σε λίγο καιρό.